Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα μπούμε Brookhaven. Για άλλη μια φορά θα ξαναμπούμε Brookhaven. Εσείς με ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι. Τώρα γιατί κολλάει. Περιμένετε μια. Αφού δεν πέσεις. Μη μιλάς. Για να ξαναπούμε. Τώρα δούλεψε. Από πού και σου. Μπήκε και μια φίλη μου. Νάτε, αυτή εδώ είναι. Την λένε Ειρήνη. Εγώ θα πάω για σπίτι. Σήμερα θα κλέψουμε χρηματοκιβώτια. 11. Σιγά μην το βρεις το χρηματοκιβώτιο. Ωραία παιδιά, να σας ξαναγυρίσω στο καλύτερο σπίτι. Το νούμερο 1 καλύτερο. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Εδώ πέρα έχει μαλακίες. Και πάμε τώρα να πατήσουμε το άξαδε. Wow, αυτό είναι απίστευτο. Πραγματικά είναι τέλειο. Να ανοίξουμε τη τηλεόραση. Και το τζάκι. Εγώ θέλω... πάντα. Καλά, εμείς πάμε τώρα να κλέψουμε χρηματοκιβώτια. Τι στο κάνω. Θα γίνουμε μικροί. Ωραία, ωραία, ωραία. Ανοίξτε την πόρτα, please. Σας παρακαλώ, ανοίξτε την πόρτα. Δεν θα σας κάνω κακό. Είμαι ευγενής άνθρωπος. Σου λέμε, δεν θέλουμε αυτό. Όλα κενά είναι. Αυτό ξέρω το χρηματοκιβώτιο. Τι μου λέει ρε. Όλοι ξέρετε. Για όσους δεν ξέρετε που βρίσκεται το χρηματοκιβώτιο σε αυτό το σπίτι του Brookhaven, πάτα αυτό. Ξαναπάτα το. Άντε ρε, άνοιξε. Κολόμικο. Είναι εδώ μέσα, αλλά πατάς το κάκτο, αλλά δεν ανοίγει ο κάκτο. Να το.
Παιδιά, το όνειρό μου. Καλά, όχι πως είναι πρώτη φορά που κλέβω χρηματοκιβώτιο. Πήρα τα λεφτά. Κάνω money dance, θες εμένα να χορεύεις. Κάνω money dance. Κάνω money dance. Μπορείτε να με θαυμάσετε, πήρα τα λεφτά. Τώρα είναι δικά. Λοιπόν, φιλαράκια, σας πήρα τα λεφτάκια. Αχαχαχα, σας πήρα τα λεφτάκια. Ελάτε να με πιάσετε. Με πιάσε. Τα λέμε φιλαράκια. Καλά. Σιγά τα λεφτά τα. Τι? Εμένα αυτό μ' αρέσει. Κάτσε να βάλουμε καλή ταχύτητα. Wee. Oh. No way. Όχι. Έλα ρε φίλε, το καλύτερο αμάξι ήταν αυτό. Τώρα θα βάλω καλά ρούχα. Ναι. Λοιπόν, τελευταία προειδοποίηση. Δεν θέλω να ξαναδώ κανένα να φυγέται στο διάδρομο. Αλλιώς. Παιδιά, είμαι αυτός εδώ. Πώς βγάζουμε την μπλούζα? Ωραία, τώρα είμαι έτοιμος. Τι να κάνουμε ρε παιδιά? Μήπως θα τελειώσει εδώ το βίντεο? Ωραία. Παιδιά, έκανα αυτή τη βόμβα και είδα πως πήρε φωτιά το σπίτι μου. Όχι. Μα... Τι?
Ω, παιδιά, εδώ πέρα είναι το χρηματοκιβώτιο. Έτσι κατά λάθος μπήκα. Wow. Καλά, εσείς κάντε like και εγγραφή στο κανάλι. Και τα λέμε.